Βιοάρωμα. Ένα ταξίδι στον κόσμο της αρωματοθεραπείας και της γνώσης γύρω από τα φυσικά καλλυντικά και τα αιθέρια έλαια. Οδηγός μας, η ιστορία και ο φυσικός πλούτος της Κρήτης. Σαν το σύννεφο φεύγω Η Κρητική γη είναι ένας παράδεισος βοτάνων, φυτών, με ξεχωριστές ιδιότητες, αρωματικές, καλλιτικές και χρωστικές. Οι κατάλληλες κλιματολογικές συνθήκες και η ποιότητα του εδάφους της συνθέτουν ένα από τα πιο πλούσια οικοσυστήματα της Ευρώπης. και χωρίς τα φτερά δε φοβάμαι. 2.000 διαφορετικά είδη φυτών ευδοκιμούν στα απόκρημνα βουνά του νησιού. 200 από αυτά είναι ενδυμικά. Τα συναντά δηλαδή κανείς μόνο στην Κρήτη. Στο Αιγαίο να δίνω φιλιά. Αυτός ο φυσικός πλούτος όθησε πριν από 4.000 χρόνια τους Μινωίτες, τους αρχαίους κατοίκους του νησιού, να γίνουν από τους πρώτους παραγωγούς καλλυντικών παγκοσμίως, παρασκευάζοντας μοναδικές φυσικές κρέμες, θεραπευτικές αλυφές και αρωματικά λάδια, τα οποία προσέφεραν στους βασιλείς και στους θεούς τους ως θυσία. Οι Μινωίτισσες καλοπίζονταν με τα διάφορα φυσικά προϊόντα σε τέτοιο βαθμό που θεωρούνταν από τις ομορφότερες γυναίκες του αρχαίου κόσμου. Στα μινωικά ανάκτορα υπήρχαν ειδικά διαμορφωμένοι χώροι, οι οποίοι ήταν οι πρόγονοι των σημερινών καλλυντικών εργαστηρίων, όπου παρασκευάζονταν τα διάφορα φυτικά σκευάσματα και αρώματα. Στη συνέχεια, ένα μεγάλο μέρος από αυτά εξαγόταν μέσω των πλοίων σε άλλες χώρες της Μεσογείου, όπως η Αίγυπτος και η Κύπρος. Έτσι, κατανοούμε ότι στην αρχαία Κρήτη είχε αναπτυχθεί μια πρωτόγονη βιομηχανία καλλυντικών που απέφερε στους Μινωίτες άφθονο πλούτο. Τα αρωματικά φυτά θεωρούνταν ως γενεοδορία της μητέρας φύσης, αλλά και έκφραση της ομορφιάς. Τα στοιχεία αυτά ήρθαν στο φως μέσα από ανασκαφές μινωικών ανακτόρων, οι οποίες έδωσαν εντυπωσιακά ευρήματα. Στο ανάκτορο των Αρχανών, για παράδειγμα, κοντά στην πόλη του Ηρακλείου, αν και το παλάτι είχε καταστραφεί από δυνατή πυρκαγιά, τα αδρανή υλικά που είχαν πέσει πάνω στα πιθάρια είχαν στερεοποιηθεί και τα είχαν κλείσει αεροστεγώς για χιλιάδες χρόνια. Ανοίγοντάς τα οι αρχαιολόγοι βρήκαν αποθηκευμένα βότανα και φυτικά υπολείμματα που σύμφωνα με εκτιμήσεις προορίζονταν για εξαγωγή. Τα ιερότερα προϊόντα των Μινωιτών ήταν ο δίκταμος, μέσα σε ελαιόλαδο, το οποίο προσέφεραν στους θεούς τους, στον ουρανό, καθώς και η ρητίνη, αλάδανος, που την χρησιμοποιούσαν σε αλυφές και την έκαιγαν ως θυμίαμα. Ο δίκταμος, ο οποίος βρίσκεται μόνο στην Κρήτη, είναι ο βασιλιάς των κρητικών βοτάνων, με πολλές θεραπευτικές ιδιότητες. Το αιθέριο έλαιό του έχει επουλωτικές και αντιγυραντικές ιδιότητες. Ο Αριστοτέλης έλεγε ότι όταν τα αγριοκάτσικα στο Ψιλορίτη, το ψηλότερο βονό του νησιού, δέχονταν τα δηλητηριασμένα βέλη των κυνηγών, μασούσαν από ένστικτο δίκταμο
γλύφοντας τις πληγές τους, και έτσι απέβαλαν τα βέλη και οι πληγές έκλειναν. Που σε πέτρο περδίκα μου. Η Ρητίνη, αλάθανος, αποτελεί το λιβάνι της Κρήτης και εξάγεται σε παγκόσμια αποκλειστικότητα με ένα μοναδικό τρόπο στο νησί μας από το φυτό αλαδανιά. Αυτό γίνεται μέχρι και τις μέρες μας, κάθε καλοκαίρι κάτω από τον καυτό ήλιο, όταν το φυτό εκρίνει σαν δάκρυα τη ρητίνη, η οποία συλλέγεται με ειδικές δερμάτινες λωρίδες. Με αυτές κτυπούν τα φυτά και η ρητίνη κολλάει πάνω τους, από τις οποίες και εξάγεται. Ο αλάδανος είναι ιδιαίτερα γνωστός παγκοσμίως για το μεθυστικό του άρωμα και τις συσφυκτικές και αντιρρητιδικές ιδιότητες. Γέφυρα ανάμεσα στο παρελθόν και στο παρόν αποτελεί η μπιοάρωμα, μια σύγχρονη καθετοποιημένη μονάδα που δραστηριοποιείται στο χώρο των βοτάνων και των φυτικών σκευασμάτων. Όλα ξεκίνησαν όταν ο Μανούσος Παιδιαδίτης, φοιτητής ακόμα στο τμήμα χημείας του Πανεπιστημίου Κρήτης, εργαζόταν με τον καθηγητή του πάνω στο κομμάτι της ανάλυσης των αιθέριων ελαίων των κρητικών βοτάνων, καταλήγοντας στο συμπέρασμα ότι τα ποιοτικά και ποσοτικά χαρακτηριστικά τους υπερτερούσαν κατά πολύ από τα αντίστοιχα άλλων χωρών. Σπούδασε χημικό στο τμήμα χημείας του Πανεπιστημίου Κρήτης με εξειδίκευση στην παραγωγή φυσικών καλλυντικών. Η ιδέα της σύστασης μιας μονάδας επεξεργασίας αρωματικών φυτών που θα τα μεταποιούσε και θα παρήγαγε καλλυντικά και θεραπευτικά προϊόντα ήταν για μένα μια πρόκληση. Παράλληλα με την επιστημονική έρευνα, φρόντισε με πολύ κόπο να συλλέξει και παλιές παραδοσιακές συνταγές της λαϊκής ιατρικής από γιαγιάδες και παππούδες του νησιού. Έτσι, συνδυάζοντας την επιστημονική γνώση με τις παραδοσιακές μεθόδους και υλικά, κατόρθωσε να μιμηθεί τη μέθοδο που χρησιμοποιούσαν οι Μινωίτες προκειμένου να τα συντηρήσουν, να μην χρησιμοποιήσει δηλαδή καθόλου νερό. Η παραγωγή των προϊόντων της μπιοάρωμα πραγματοποιείται καθετοποιημένα. Τα προϊόντα ξεκινούν μια πορεία από το χωράφι και καταλήγουν στο ράφι. Το πρώτο στάδιο ξεκινά με τη συλλογή των βοτάνων, η οποία πραγματοποιείται την άνοιξη, την περίοδο της ανθοφορίας, οπότε και η συγκέντρωση των αιθέριων ελαίων είναι μεγαλύτερη. Τα φυτά συλλέγονται είτε άγρια από τις πλαγιές των βουνών, που είναι μακριά από τις καλλιεργούμενες εκτάσεις, είτε από βιολογικές καλλιέργειες δικές της και συνεργαζόμενων αγροτών. Τα φυτά, αφού συλλεχθούν, απλώνονται σε ειδικά στέγαστρα και ξηραίνονται υπό σκιάν για μία εβδομάδα, ώστε να απομακρυνθεί η υγρασία. Στη συνέχεια μεταφέρονται στο αποστακτήριο της μονάδας, όπου μπαίνουν σε ένα ανοξίδωτο άμβικα 1.000 λίτρων, περίπου 100 κιλά από αυτά κάθε φορά. Κατόπιν διοχετεύεται σε αυτά ατμός από μια ατμογεννήτρια σε χαμηλή πίεση και θερμοκρασία, ο οποίος εξατμίζει ήπια τα αιθέρια έλαια, τα οποία αποτελούν όλη την αρωματική και θεραπευτική δύναμη των βοτάνων. Αφού περάσουν μια διαδικασία παρόμοια με αυτήν της απόσταξης του αλκοόλ, περνάνε μέσα από τον ψυκτήρα, όπου εκεί ο ατμός και τα έλαια ψύχονται και υγροποιούνται από το κυκλοφορούμενο κρύο νερό. Στη συνέχεια πέφτουν σε ένα διαχωριστικό δοχείο, όπου λόγω της διαφοράς πυκνότητας του ελαίου από το νερό, το οποίο μετά από αυτή τη διαδικασία ονομάζεται ανθόνερο, αφού έχει αρωματιστεί από το έλαιο που έχει έλθει σε επαφή, το αιθέριο έλαιο ως πιο ελαφρύ ανεβαίνει ψηλά, ενώ το ανθόνερο μένει στην κάτω πλευρά. Η απόδοση του ελαίου κυμαίνεται από 0,5 έως 2%. Συνήθως, τα 100 κιλά βοτάνων αποδίδουν περίπου 200 μιλιγκράμμ έως 1 λίτρο έλαιο, αναλόγως στο είδος του φυτού. Μια ποσότητα πολύ μικρή,
αλλά που η πυκνότητά της είναι τόσο μεγάλη που αν έρθει σε επαφή με το δέρμα, πιθανόν να προκαλέσει εγκάβματα. Μπορούμε να δούμε την απόσταξη των βοτάνων σαν μια μαγική διαδικασία, μέσω της οποίας κλέβουμε όλη τη δύναμη των φυτών και την κλείνουμε σε ένα μπουκαλάκι. Παράγουμε μια πλήρη γκάμα καλλυντικών και θεραπευτικών προϊόντων. Με φυσικά υλικά όπως το κερί των μελισσών, το ελαιόλαδο, τον δίκταμο, το λάβδανο, φυσικά βούτυρα και εκχυλίσματα, παράγουμε 100% φυτικές κρέμες, παραδοσιακές θεραπευτικές κεραλιφές, θεραπευτικά και καλλυντικά λάδια, μασάζ, χειροποίητα σαπούνια ελαιολάδου και ποικιλία άλλων καλλυντικών προϊόντων. Τα σαπούνια ελαιολάδου παράγονται χειροποίητα, με ψυχρή μέθοδο σε χαμηλή θερμοκρασία, ώστε να διατηρούνται οι ιδιότητες των ελαίων και στη συνέχεια κόβονται και ξηραίνονται. Επιπλέον, ένα άλλο προϊόν που παράγεται στις εγκαταστάσεις της BioAroma είναι το χαρουπόμελο, το σιρόπι από το χαρούπι. Τα χαρούπια είναι από τα πιο κοινά προϊόντα στην Κρήτη, τα οποία περιέχουν φυσικά ζάχαρα. Αυτά, αφού τα θρηματίσουμε, τα εκχυλίσουμε σε νερό και τα συμπυκνώνουμε ώστε τελικά να παραχθεί ένα σιρόπι όπως περίπου αυτό της σοκολάτας, με πολύ μεγαλύτερη όμως θεραπευτική αξία. Περιέχει 3 φορές περισσότερο ασβέστιο από το γάλα και σίδερο, βοηθώντας έτσι στην οστεοπόρωση, καθώς και στην καταπολέμηση της δυσκολιότητας και στην καλή λειτουργία του εντέρου. Με ενδιαφέρει οι γυναίκες να μπορούν να γνωρίσουν τον άνθρωπο που κρύβεται πίσω από τα καλλυντικά που χρησιμοποιούν. Στόχος μου είναι να προσφέρω καλλυντικά υψηλής ποιότητας, χωρίς την πρόσμιξη νερού, ώστε να μην αραιώνονται τα συστατικά τους και οι γυναίκες να απολαμβάνουν γνήσια συμπυκνωμένα προϊόντα με άμεσα εμφανή αποτελέσματα. Το μυστικό κρύβεται στην απουσία του νερού από τις κρέμες. Το γεγονός αυτό αποκλείει τη χρήση χημικών συντηρητικών και έτσι περήφανα, σαν εταιρεία εισάγουμε στην αγορά προϊόντα 100% φυσικά και δεν είναι τυχαία η φράση που χρησιμοποιούμε, καλλυντικά τόσο φυσικά που τρώγονται. Αυτά τα πλεονεκτήματα, σε συνδυασμό με τις πολύ προσιτές τιμές, κάνουν τα προϊόντα μας περιζήτητα σε όλο τον κόσμο. Και εμείς είμαστε υπερήφανοι που άνθρωποι από διάφορες γωνιές του πλανήτη ευεργετούνται από τους φυσικούς θησαυρούς του νησιού μας. Σας ευχαριστούμε.